Η σεξουαλική εκμετάλλευση και η σεξουαλική κακοποίηση των παιδιών παραμένουν μια τραγική πραγματικότητα για όλες τις κοινωνίες. Πρόκειται για μια σοβαρή παραβίαση των δικαιωμάτων των παιδιών, η οποία έχει διαρκείς και συχνά πολύ αρνητικές συνέπειες για όλη τους τη ζωή. Προκειμένου να προληφθούν αυτά τα αδικήματα, να διωχθούν οι δράστες και να προστατευτούν τα θύματα, το Συμβούλιο της Ευρώπης και τα κράτη-μέλη του πρέπει να εξασφαλίσουν ότι οι γονείς, οι εκπαιδευτικοί, οι μη κυβερνητικές οργανώσεις και οι φορείς λήψης αποφάσεων δεν θα αποφύγουν το πρόβλημα, αλλά θα το φέρουν στο φως και θα συζητήσουν για τους τρόπους επίλυσής του. Η σημερινή Ευρωπαϊκή ημέρα αποβλέπει στο να ευαισθητοποιήσει την κοινή γνώμη για την εκμετάλλευση και τη σεξουαλική κακοποίηση των παιδιών και για την ανάγκη πρόληψης αυτών των πράξεων. Να διευκολύνει μια ανοιχτή συζήτηση για την προστασία των παιδιών ενάντια στη σεξουαλική εκμετάλλευση και τη σεξουαλική κακοποίηση και να συνδράμει στην πρόληψη και την εξάλειψη της στιγματοποίησης των θυμάτων. Να προωθήσει την εφαρμογή της Σύμβασης Λανζαρότ, ενός μοναδικού νομικά δεσμευτικού κειμένου που υποχρεώνει τα κράτη να ποινικοποιήσουν όλες τις μορφές σεξουαλικής εκμετάλλευσης των παιδιών και να συγκεκριμενοποιήσουν τα μέσα για να τις αντιμετωπίσουν. Αυτή η μέρα είναι για τα παιδιά και για εκείνους που αλληλεπιδρούν με τα παιδιά, είτε προσωπικά είτε επαγγελματικά, τους γονείς, τις τοπικές, περιφερειακές και εθνικές αρχές, τους επαγγελματίες που εργάζονται με παιδιά, ιδίως τους εκπαιδευτές, τους προπονητές αθλημάτων κλπ, τις μη κυβερνητικές οργανώσεις και τον ιδιωτικό τομέα. Ως Έλληνας δικαστής στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Δικαιωμάτων του Ανθρώπου, απευθύνω έκκληση για την ευρύτερη δυνατή κινητοποίηση κατά της σεξουαλικής εκμετάλλευσης και κακοποίησης των παιδιών.